Γεια σας σε όλους. Η καλύτερη ώρα. Unboxing. Θα πάρω και αυτό να έχω δύο κάμερες. Μαγικό κοπίδι. Παραγγελία από Weapon 762. Είναι ένα γυλαίκο DMC, το CPC του 2016 version. Πολύ ωραία κρυφτά και πολύ ωραίο το χρώμα, από ό,τι βλέπω είναι αρκετά καλό. Ας σας το δείξω και με αυτή λίγο την κάρτα. Και τα μαξιλαράκια του μέσα. Αντίγραφο της Scribe Precision. Το πίσω μέρος έχει και τα φερμουάρ σε περίπτωση που θέλεις να κουμπώσεις κάποιο πάνελ πάνω. Έχει και μολ για υδροδοχείο. Αυτά είναι μεταλλικά.